δεν σας ανέφερα. Επειδή όμως υπηρετώ για χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση, ένα πράγμα που έχω μάθει είναι να μπορείς να λες λίγα και να κάνεις πολλά. Και αν είναι ένα πράγμα που μας χαρακτηρίζει σαν ομάδα, θα μπορούσα να πω ότι είναι το μέτρο και η σεμνότητα. Υπηρετώ ως μάχημος στην εκπαίδευση, εδώ και 25 χρόνια. Και πολλούς σας γνωρίζω προσωπικά γιατί μου εμπιστεύεστε τα παιδιά σας. Δεν έχω καμία ματαιοδοξία να γίνω δήμαρχος γιατί το δικαιούμαι ή γιατί μου το χρωστάνε οι δημότες ή γιατί θέλω να αποδείξω ότι αξίζω. Η προσωπική πορεία μου όλα αυτά τα χρόνια αποκαλύπτει το ήθος και το χαρακτήρα μου. Με ό,τι και αν ασχολήθηκα, και αυτά ήταν πολλά, προσπάθησα να κάνω ό,τι καλύτερο μπορούσα. Είτε αφορούσαν τις προσωπικές μου σπουδές, είτε αφορούσαν την εκπαίδευση, είτε συλλόγους, πολιτιστικούς ή αθλητικούς, είτε αφορούσαν το Δήμο, σε όποιο πόστο και αν υπηρέτησα. Μοναδικός μου γνώμονας ήταν το καλό του τόπου και όχι προσωπική προβολή. Ειδικά σε σχέση με την τοπική αυτοδιοίκηση, στήριξα τις επιλογές μου μέχρι τέλους. Ασκώντας κριτική βέβαια όταν έπρεπε, μην προδίδοντας ποτέ όμως την εμπιστοσύνη της Δημοτικής Αρχής που με αξιοποίησε και μου έδωσε ενεργό και ουσιαστικό ρόλο. Δεν διέσπασα καμία παράταξη. Δεν αθέτησα ποτέ το λόγο μου. Δεν έδωσα ποτέ τα χέρια και μετά υπαναχώρησα. Είμαι ένας άνθρωπος που θέλω να έχω μια ζεστή σχέση εμπιστοσύνης με το Δημότη και τους συνεργάτες μου. Αγαπητοί συνδρυμότες, αγαπητοί κάτοικοι του Μαυροματίου, σε αυτό το διάστημα που έχουμε επαφή, δημιουργήσαμε ένα δίκτυο επικοινωνίας που βασίζεται στην ειλικρίνεια και το σεβασμό. Θέλουμε να κάνουμε μαζί το βήμα μπροστά, με συνεργασία και συμμετοχή. Αυτό φαίνεται και στον τρόπο συγκρότησης της ομάδας μας. Η προσέλευση των υποψηφίων μας ήταν αυθόρμητη, με κριτήριο το σχέδιο δράσης για την επόμενη μέρα. Δεν φορτώσαμε ένα ψηφοδέλτιο με μεγάλο αριθμό προσώπων, αδιαφορώντας για την εκλογή τους. Επιλέξαμε άτομα που έχουν διάθεση προσφοράς, χωρίς ανταλλάγματα και υποσχέσεις. Συνδυάζουμε την εμπειρία και την ανανέωση για να δώσουμε τη δυνατότητα επιλογής στο Δημότη. Δεν ακολουθούμε πρακτικές πόλωσης σε μια δημοτική κοινότητα και μάλιστα με πρόσωπα που παγιδεύουν τους πολίτες χωρίς να έχουν την ανάλογη προσφορά και συμμετοχή τα προηγούμενα χρόνια. Όταν είσαι δημοτικός σύμβουλος και μάλιστα για αρκετά χρόνια, γιατί υπάρχουν τέτοια πρόσωπα στο Δημοτικό Συμβούλιο, οφείλεις να είσαι συνέχεια στο καθήκον σου. Δεν εμφανιζόμαστε πριν τις εκλογές, παίρνουμε το αποτέλεσμα, παραπλανούμε τον κόσμο και την επόμενη μέρα δεν συμμετέχουμε σε κανένα όργανο, δεν συμμετέχουμε σε κανένα Δημοτικό Συμβούλιο. Η φράση «έχω υποχρέωση» που ακούω το τελευταίο διάστημα δείχνει και την πίεση που δέχονται κάποιοι άνθρωποι για να ψηφίσουν ένα συγκεκριμένο συνδυασμό. Τους απαντάμε λοιπόν ότι υποχρέωση δεν έχουμε σε κανέναν. Υποχρέωση έχουμε μόνο στον εαυτό μας και στην οικογένειά μας. Συμμετέχω και αγωνίζομαι στην τοπική αυτοδιοίκηση σημαίνει ότι είμαι πάντα παρόν. Πάντα παρόν στα Δημοτικά Συμβούλια και σε όλα τα όργανα διοίκησης. Από ποιο ρόλο και αν μου δώσουν οι δημότες και δεν εμφανίζομαι στις εκλογές σαν πατωμάς και μετά απέχω. Η δημοτική κοινότητα Μαυροματίου είναι ήδη δυνατή
και συνεισφέρει με την προσφορά της στο Δήμο μας και δεν χρειάζεται αυτόκλητους τριαμβευτές να τρομάζουν τον κόσμο και να προεξοφλούν το αποτέλεσμα. Αυτό προσβάλλει την ενότητα του Δήμου. Είμαστε όλοι δημότες του Δήμου Αλλιάρτου Θεσπιαίων και έτσι θέλουμε να νιώθουμε. Αυτό το λέω γιατί ξέρετε μια κατηγορία που ακούγεται στο πρόσωπό μου είναι ότι κατάγομαι από χωριό. Λες και αυτό αποτελεί παράγοντας αποκλεισμού ενός ανθρώπου να προσφέρει στο κοινό καλό. Τους δηλώνω λοιπόν ότι είναι τιμή μου που κατάγομαι από τον Υψηλάτη, όπως και για σας είναι τιμή που κατάγεστε από το Μαυρομάτι. Νιώθω όμως το ίδιο σαν Μαυροματέος και πάνω απ' όλα δημότης του Δήμου Αλλιάρτου Θεσπιαίων. Αγαπητοί συνδημότες, την Κυριακή καλούμαστε να αποφασίσουμε όχι μόνο για τον δήμαρχο του τόπου μας, αλλά και τι μορφή πρέπει να έχει αυτή η διοίκηση. Σε μια εποχή που αλλάζει συνεχώς. Εμείς θέλουμε μια ευέλικτη ομάδα που να συνδυάζει την εμπειρία και τον ενθουσιασμό. Να διαθέτει γνώση και διάθεση προσφοράς. Να ακούει και να σέβεται τη γνώμη του Δημότη. Να είναι προσιτή και να δείχνει κατανόηση σε κάθε πρόβλημα του Δημότη. Να ασκεί δίκαιη και αποτελεσματική διοίκηση σε όλο το Δήμο χωρίς διαχωρισμούς και εξαιρέσεις. Να είναι μια ομάδα επικοινωνιακή, μια ομάδα της διπλανής πόρτας. Αυτό το Δήμο θέλουμε να φτιάξουμε και αυτές τις αρχές έχουμε. Αγαπητοί συνδημότες, φίλοι Μαυροματέοι, κάποιοι τώρα με γνωρίζετε, αλλά εγώ και η ομάδα μου, να ξέρετε, κάποιοι τώρα με γνωρίζετε, τώρα με γνωρίζετε κάποιοι, αλλά εγώ και η ομάδα μου να ξέρετε ότι γνωρίζουμε τα προβλήματά σας και τις ανησυχίες σας. Να είστε σίγουροι ότι την επόμενη μέρα των εκλογών θα είμαστε πάλι εδώ για να βοηθήσουμε τον τόπο μας όλοι μαζί ενωμένοι. Σας ζητώ λοιπόν να μας δώσετε τη δυνατότητα να δουλέψουμε μαζί. Σας ζητώ την υποστήριξη με την ψήφο σας. Σας ευχαριστώ πολύ.